Γεια σας. Για να αποδείξουμε τώρα αυτή την ισότητα, να δούμε ότι ισχύει. Ότι το cos του 2χ είναι cot τετράγωνο χ μείον 1 δια cot τετράγωνο του χ συν 1. Όταν έχουμε να αποδείξουμε μία ισότητα, μπορούμε είτε από εδώ να αποδείξουμε εκεί, είτε από εδώ να κάνουμε πράξη να αποδείξουμε εκεί. Από εδώ είναι το πιο εύκολο, για να πάμε να το χτίσουμε από εδώ όμως να ξεκινήσουμε και να χτίσουμε αυτά. Λοιπόν, το cos 2χ είναι ίσον με cos τετράγωνο χ μείον συν τετράγωνο χ. Είναι γνωστός ο τύπος, το συνημήτωνο διπλάσιου τόξου είναι συνημήτωνο τετράγωνο του μισού τόξου μείον ημίτωνο τετράγωνο του άλλου, του χ. Ωραία. Να διαιρέσουμε αυτό με το συν τετράγωνο και διαιρούμε και κάτω με το 1 δια συν τετράγωνο. Για δείτε. Άρα, μάλλον πολλαπλασιάζω αυτό με το 1 δια συν τετράγωνο. Για να υπάρξει εδώ το cot τετράγωνο του χ συνεφαπτωμένη. Αφού το πολλαπλασίασα με αυτό, το διαιρώ και με αυτό. Αυτό αριθμητής είναι cot τετράγωνο χ μείον 1. Και ο παρονομαστής, το 1, μπορώ να το πω ημίτωνο τετράγωνο χ και συνημίτωνο τετράγωνο χ. Ή συνημίτωνο τετράγωνο χ και ημίτωνο τετράγωνο χ είναι το ίδιο πράγμα. Κάνει μονάδα αυτό. Αυτό είναι cot τετράγωνο χ συν 1. Άρα αποδείξαμε ότι το cos 2χ ίσον cot τετράγωνο χ μείον 1 δια cot τετράγωνο χ συν 1. Άρα εδώ τελείωσε η άσκηση και εδώ αποδείξαμε το τύπο του συνημητώνου 2χ ότι είναι συνεφαπτωμένη τετράγωνο χ μείον 1 δι συνεφαπτωμένη τετράγωνο χ συν 1. Μια ωραία άσκηση, εύκολη και γρήγορη. Απλά να αποδείξουμε αυτή την ισότητα, τελείωσε, χρησιμοποιούμε το τύπο και σκεφτόμαστε για να γίνει cot αυτό πρέπει να το διαιρέσουμε με το ημίτωνο τετράγωνο χ. Για να ισχύει αυτό πρέπει να διαιρέσουμε με το 1 δι του ημιτώνου τετράγωνο χ. Το 1 είναι αυτό, επομένως βγήκε ο τύπος. Όμορφος και ωραίος. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Θα τα πούμε σύντομα και σε άλλη άσκηση. Γεια σας.